He's counting like a wrecking ball. He's never hit so hard before. Do you love me? Πάλι θα βάλω και τα μικρόφωνα. Δεν δείχνει μόνο. Ρε, πάλι τον Κωνσταντίνο δείχνει. Και οδηγάω έτσι, ρε μαλάκα. Πάω έτσι. Για να δείξω να δούμε αν τρέμει καθόλου. Κάνε και ένα χειρόφρενο. Ένα χειρόφρενο είπες? Ναι. Δεν θα γίνει έτσι. Δεν με δείχνει καθόλου. Εδώ είμαστε, Γιώργος Πασάς. Καλημέρα. Ήρθε η ώρα να κάνω βίντεο με το φίλο μου. Έχουμε να τα πούμε όλα τώρα γιατί πάμε μακριά. Πάμε στο αμάξι. Πάμε να δούμε το αμάξι το αγωνιστικό. Και να κάνουμε και τη συνέντευξη εκεί, τη μισή. Οπότε μισή θα παίξουμε. Ναι. Μισή δρόμο. Μισή δρόμο γιατί... Και μισή γκαράζ. Έτσι, γιατί από εδώ ξεκινήσαμε, το δρόμο δεν ξεκινήσαμε. Το δρόμο. Ωι, ανταγωνιστές! Και δεν λέω ανταγωνιστής για το Supra μου, λέω για το BMW μου. Γιατί BMW είναι. Το ξέρεις ότι είναι BMW. Έχει μοτέρ BMW. Άμα ανοίξεις το καπό, όλα BMW είναι. Τώρα τελευταία έχω μια καψούρα με τα BMW. Θέλω να δω τι τρίκα έχει κάνει πάνω στο αμάξι, τα μυστικά του όλα. Έχουμε όλο το χρόνο να τα πούμε. Ένα Pro Drift αμάξι, θέλω να δω BMW. Ωραία. Πέρα, γιατί είδα και τα compact. Ναι. Αλλά δούμε και ένα sedan. Θέλω μετάβαση να μου πεις από δρόμο. Πώς αποφάσισες να το δεις σοβαρά, να μπεις πίστα, να πεις ότι κοίτα να δεις. Θέλω να μπω πίστα και τέρμα, ο δρόμος δεν με χορταίνει. Εγώ άρχισα να καταλάβω ότι μου αρέσει το drift και γενικότερα η πίσω κίνηση. Μια ζωή μου να είμαι μπροστινοκίνητα. Δρόμο, κοντρίτσες, ξέρεις τώρα, τα κλασικά. Μέχρι που έφτασε σε ένα σημείο και δεν πήγαινε άλλο, έπρεπε να μπω στην πίστα. Ναι, πότε φτάνει το σημείο που νιώθεις ότι ο δρόμος δεν σε χωράει, δεν είναι αρκετός, θέλεις αυτό το... Γιατί νομίζω πίστα είναι άλλο level μετά πλέον. Δεν συγκρίνεται, δηλαδή έχει σημεία, έχει τρελό φινίρισμα. Δεν είναι μπήκα σε μια στροφή με τις πάντες και αυτό είναι. Ναι, κοίτα, πάει άλλο level. Όλα έχουν τη χάρη τους, έτσι. Όταν είσαι λίγο πιο... Όχι πιτσιρικάς, εντάξει, όταν είσαι λίγο πιο νέος, ας το πούμε, και ξεκινάς, ο δρόμος αρέσει, εξητάρει, έχει κάτι το επικίνδυνο, το απαγορευμένο αν θέλεις, όχι θα με πιάσουν, δεν θα με πιάσουν, κάνεις κόντρες στο δρόμο με τον οποιοδήποτε, πάμε, ξέρω εγώ. Είναι ωραία και ο δρόμος, αλλά εντάξει, όσο μεγαλώνεις, θέλεις λίγο καλύτερη ασφάλεια, ας το πούμε, αλλάζουν και τα δεδομένα στη ζωή σου, οπότε πίζει και περισσότερο ο εγκέφαλος και λες ας κάνω αυτό που γουστάρω, την ταχύτητα, το έτσι το αλλιώς, αλλά να το κάνω λίγο πιο ελεγχόμενα και λίγο πιο προσεγμένα αν θέλεις. Μα και στην πίστα νομίζω πλέον έχει κριτές όπου είναι άλλο πράγμα. Υποψιασμένοι, ναι. Δηλαδή ξέρουν. Ναι. Είναι οι άλλοι που τριφτάρουνε, όπου δεν είναι αυτός που θα πετύχει στον δρόμο, είναι αυτός που είναι επαγγελματίας μέσα λογικά. Δηλαδή ανταγωνίζεσαι μετά από άλλο επίπεδο. Ναι, είναι τελείως διαφορετικό. Είναι τελείως διαφορετικό. Και εντάξει, είναι ότι
Εγώ στο δρόμο είχα φτάσει σε ένα επίπεδο που το έχω ακόμα, το σταρλετάκι, γιατί εγώ ήμουν Japan περισσότερο. Η ανάγκη, Τι Starlet. θα σου πω, η ανάγκη των αγώνων με έκανε Γερμανό, έτσι, αλλά Ναι. μέσα κατά βάθος είμαι Ιαπωνόφιλος. Αυτό που θέλω να πω πάνω σε αυτό, πάλι θα σε διακόψω, για να μην το ξεχάσω, είναι ότι ρε φίλε τα γερμανικά, επειδή είναι δίπλα μας η Γερμανία, είναι η φτηνή λύση. Βλέπουμε Σωστό. τα Japan, αλλά και αυτοί που ξεκινήσαν τον drift ήταν οι Ιάπωνες ήταν στην ίδια χώρα παραγωγής. Ναι. Τα βρίσκανε πεταμένα. Όπως Σωστά. βρίσκουμε και εμείς τα BMW. Σωστά, Υιοθετήσαμε εμάς. την κουλτούρα επειδή μόνο αυτό βλέπαμε. Ναι. Αλλά άμα δεις τώρα και στα ευρωπαϊκά και στα τέτοια, οι μπεμβεδάρες δίνουν και παίρνουν. Ναι, ρε, εντάξει. Ε36 θα δεις, τα έτσι. Αφού ό,τι βολεύει. Και έχει και ωραίο στήσιμο τα αμάξι γενικά. Ναι. Δεν είναι ότι. Και εγώ στην αρχή, Και εγώ δεν είχα μεγάλη ιδέα γι' αυτό. ρωτώντας έμαθα ότι επειδή ήμουν ανάμεσα να πάρω 30 να πάρω 36, μου λέγανε 36 έχει ανταλλακτικά, ξέρεις, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Και εγώ δεν εσύ, λέω πόρε. μια έξοδο να κάνεις ή οτιδήποτε. Ναι. Και τα ανταλλακτικά βρίσκεις ένα σωρό. Παίρνεις ένα Ναι. διαφορικό, το κολλάς, Ναι. με 50 ευρώ κάνεις παντηλίκι. Ναι, Καταλαβες. ναι, ναι, ναι. Η μια αξόνια σοριδών. Δηλαδή Ναι, έχει βολεύει. πολύ μεγάλη γκάμα, ρε παιδί Είναι μου. πλέον το εργαλείο σου. Δεν πρέπει Είναι να εργαλείο. βλέπεις. Δεν βλέπει να βλέπεις αχ τι όμορφο που είναι και στο τέλος τα αγαπάς γιατί σε βοηθάει. Ναι. Γιατί είναι προσιτό. Σωστό, σωστό. Αυτά. Οπότε κατάληξα στο Ε36, έκανα μια αγορά, πραγματικά το πήρα από παππού. Ξέρεις. Αυτό που λένε, ναι. Ναι, όχι, πραγματικά το πήρα από παππού. 60.000 χιλιόμετρα. Πολύ καθαρή καρότσα, το BMW, με λίγα πραγματάκια, δηλαδή ένα υδραυλικό χειρόφρενο, ψαλίδια, τίποτα, με ψέματα μπαίνεις πίστα. Αυτό Μπαίνεις θέλω πίστα. να ακούνε και οι καινούργοι. Ναι. Το πώς μπορούν να μπουν σε αυτό το χώρο. Εγώ ξεκίνησα καταρχήν από δεξιοτεχνίες. Καταρχήν ο πεθερός μου είχε ένα RX-8. Παλιά γινόντουσαν κάποιες δεξιοτεχνίες που έχει καταργηθεί. Δεν γίνονται εδώ στην Αττική, γίνονται σε... Α, ναι. Είχα δείξει σε κάτι που ήταν εκτός Αθήνας. Ναι, εκτός Αθήνας, δηλαδή σε κάτι Ναι, ναι. επαρχιακές πόλεις κάνουν ακόμα επαρχιακές. Ρε παιδί μου, μπορεί να κάνει δεξιοτεχνία στον Ναύπλιο. Καταλαβες. Ναι, ναι. Αυτό τι είναι, κόνη, βαρελάκια, γύρω-γύρω, πιο γρήγορος κερδίζει. Οπότε εγώ πώς ξεκίνησα, είχε ένα RX-8 ο πεθερός μου, το έπαιρνα, το πήγαινα στη δεξιοτεχνία και του έπινα το αίμα. Έβγαζα όλα τα ασφαλιστικά που είχε πάνω, ξέρω εγώ, η SP, πώς τα λένε αυτά, η μάσκετος. Βάρκιζα γίνεται. Ναι, και βάρκιζα. Θες να πάμε. Ναι, πάμε. Θα κάνουμε βλάκα. Ε, Να πας με το αγωνιστικό. Ναι. Μα λέγα φαντάζεσαι. Ας, πήγαινα. Να σκάσεις με το αγωνιστικό Βάρκιζα. Ναι, πήγαινα. Έτσι όπως είναι. Ναι, με. Πάμε και εγώ με το compact. Η φάση θα έχει. Ω φίλε, Είναι ωραία. αυτό. Θα δούμε πώς θα γίνει. Θα πάμε. Νομίζω κάνει καλοκαιράκι. Νομίζω το διοργανώνει η ΣΥΣΑ. Τέλεια. Η Λέσχη Να με τα μιλήσουμε. να ιστορικά πάμε. και έχει open κατηγορία. Θέλω. Ναι, με. Και κάνουν και κρεμαστό λαγό εδώ. Τώρα θα κάνουν νομίζω τώρα σύντομα. Ναι, Απρίλιο, δεν ξέρω 26 Απριλίου Δεν νομίζω. ξέρω αν έχει ελεύθερο να τρέξει. Δεν είναι ελεύθερο, είναι Δεν είναι συγκεκριμένο με συγκεκριμένο χρόνο. Ναι. Αλλά θέλω να πω ότι υπάρχουν έτσι από διάφορες λέσχες που κάνουν κάποιες διοργανώσεις του παιδί μου που μπορεί Οποιοςδήποτε. οποιοσδήποτε, ας πούμε, με το αυτοκίνητό σου να πάρεις μέρος. Να. Εγώ ξεκίνησα λοιπόν με τις δεξιοτεχνίες, είδα ότι μ' άρεσε και το ένα και το άλλο και λέω θα φτιάξω ένα αυτοκίνητο. Πήγα, αγόρασα το 36, του έκανα 5 πραγματάκια αυτά τα βασικά, όπως σου είπα, μια ναρτισούλα, ένα υδραυλικό, ψαλίδια που φτιάξαμε στον Πέτρο και τα σχετικά και μπήκα μέσα. Ξεκίνησα στην T3. Με ένα βασικό εξοπλισμό, ένα κάθισμα ζώνες και στα απαραίτητα. Να, αυτό θέλω. Που είναι και μέσα δηλαδή στην ΟΜΑΕ, μπορεί κάποιος να μπει να το δει. Νομίζω μέσα στην ΟΜΑΕ, στους κανονισμούς, μπορεί να δει ένας πώς μπορεί να κάνει ένα αυτοκίνητο D3. Αλλά και να μου στείλει μήνυμα, δεν έχω πρόβλημα να βοηθήσουμε. Σωστός. Και φέτος αποφασίσαμε με την ομάδα να ανέβουμε κατηγορία, να πάμε D2 και να ξεκινήσουμε κι εμείς τα διπλά περάσματα που είναι όλο το drift και ο απότερος σκοπός. Ναι. Αυτό, όλα καλά. Βάλαμε μπάρες στο αυτοκίνητο, πήραμε ό,τι έπρεπε να πάρουμε για την κατηγορία D2 και ξεκινάμε. Πάνω κάτω πόσα λεφτά νομίζεις ότι χρειάζεται, ενώ έχεις τα αμάξι,
πες ότι παίρνεις μια τιμή τα αμάξι που θέλεις Ναι, και θέλεις να το προετοιμάσεις να μπεις να τριφτάρεις. ωραία. Θέλει ένα ειδικό cage που ξέρω πόσων σημείων. 10. 10 Με και ένα, 12. ένα φιξάκι που είναι που πρέπει να το έχεις. Ναι. Αυτό πες να πηγαίνει κανένα 1200 να το φτιάξεις. Κοίτα, θα σου πω, για να μην τα παίρνουμε μεμονωμένα τιμές, Να. γιατί κάποιος θα θέλει να κάνει κάτι παραπάνω στο αυτοκίνητό του, κάποιες περισσότερες ενισχύσεις, Θέλω αμάξι το με πιο- αμάξι με αμάξι είναι διαφορετικό. Θέλω το πιο φτηνό που Ωραία, μπορεί κάποιος για μπει. να μπει αν ένας άνθρωπος, ας πούμε, έχει το αυτοκίνητό του, έχει ένα BMW, ας πούμε, E36 και θα πει εγώ θέλω να το στήσω για να τρέξω D2, υπολογίζεις γύρω στα 10 με 15 χιλιάρικα, μήνυμο. Για να είναι τα αμάξι να στηθεί. Ναι, δεν είναι μόνο τα αμάξι, είναι εξοπλισμός, Εξοπλισμός, ρούχα, όλα. τα πάντα, εσύ. Δηλαδή, αν έχεις ένα πολιτικό αμάξι, θα πεις εσύ το δικό σου το αμάξι. Στην D2 όμως. Ναι, θέλω να τρέξω D2. Ωραία. Ξεκινάς με ένα cage, περίπου εγώ σου λέω 2-2,5 χιλιάρικα, για να φτιάξεις τις βάσεις καθισμάτων, όλα αυτά είναι, είναι έχει διάφορα. προδιαγραφές. Προδιαγραφές. Ένα ντύσιμο, ζώνες, από εδώ από εκεί, έχεις πάει άλλο ένα διχίλιαρο, μες στο νερό, για να ντυθείς. Και μετά τι είναι, τα ψαλίδια που είπαμε, υδραυλικά χειρόφρενα, τιμόνια, σουμουτού. Δηλαδή ένα δεκάρικο το θες μέσα στο νερό. Τέλεια. Για να πεις ότι τρέχω. Αυτό ήθελα να μου πεις, τον ιδανικό άνθρωπο βρήκα που μπαίνει τώρα στην κατηγορία Ναι. για να μου τα πει. Στην D3 τι χρειαζότανε. Στην D3 Τι πιο έτσι το ήταν, πιο απλό, ελεύθερο. πιο ελεύθερο, απλά αντί ο εξοπλισμός να σου πάει 2-2,5 χιλιάρικα τον ντύσιμο, εννοώντας στολές, φία καθίσματα, φία ζώνες, όλα φία, μπορείς να το κάνεις με 1.500 ευρώ αντί 2,5. Ένα χιλιάρικο κάτω. Άρα πόσο φτηνότερα γενικό- στοιχίζει τα αμάξι, τι γλιτώνει στην D3. Άμα κάποιος απλά θέλει να μπει έτσι. Λοιπόν, δεν αν χρειάζεται κάποιος, cage. για να μην τους μπερδεύουμε, εάν ένα αυτοκίνητο θέλει να τρέξει D3, κυμαίνεται από 5 έως 10 χιλιάρικα. Ανάλογα τι θέλεις να κάνεις. Το minimum σου λέω. Να. Εάν αυτός ο άνθρωπος θέλει αντί για την D3 να πάει κατευθείαν στην D2, ανεβαίνει ένα τάλιρο και πάει από τα 10 έως τα 15. Και επίσης ανάλογα, έτσι, τι θέλει να κάνει ο καθένας. Εμείς λέμε το minimum. Να. Αυτό. Την οργάνωση πώς τη βλέπεις, τις διοργανώσεις, ελληνικά δεδομένα. Κοίταξε να δεις, νομίζω δεν είμαι ο κατάλληλος να πω πώς είναι οι διοργανώσεις, με την έννοια ότι εγώ στο χώρο είμαι τα τελευταία 2,5-3 χρόνια. Αυτό που βλέπω όμως και από παλαιότερους που μιλάμε είναι ότι έχει αρχίσει και έχει ανάπτυξη, με την έννοια ότι το πήραν λίγο σοβαρά. το έχουν πάρει στα σοβαρά. Έχει βοηθήσει και πολύ το Drift Dynasty, κατά την άποψή μου αν με ρωτάς, σαν συνδιοργάνωση, γιατί έχει ο Σπύρος ο Μανής αγοράσει εξοπλισμούς και από κάμερες, σε όλες τις στροφές, από Ναι, από είναι τα ωραίο. πάντα. Έχει προβολή, έχει προβολή. Ναι, έχει πολύ ωραία οργάνωση. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά και οι άλλες οι διοργανώσεις που προσπαθούν μόνοι τους. Γιατί έχουν μπει κάποιοι κανονισμοί και έχουν κάποια συγκεκριμένα στάνταρ και δεδομένα για να γίνει ένας αγώνας. Τώρα, λίγο πολύ, ανάλογα το μέρος που γίνεται, μπορούν και τηρούνται οι κανονισμοί. Το βασικό, εγώ πιστεύω, στις διοργανώσεις είναι να υπάρχει ρεύμα και νερό στα pit, που είναι πολύ σημαντικό για έναν αγωνιζόμενο. Ψάχνεις, ας πούμε, να πλύνεις τα χέρια σου, γίνεσαι μέσα στις μουτζούρες και σε όλα αυτά. Είναι κάτι απλό, αλλά και σημαντικό ταυτόχρονα. Και το ρεύμα, αρέσει. Έλατε, μια γεννήτρια να φουσκώσει, να ξεβιδώσει, ναι, να πουλώνει. Ναι. Αυτό, ένα φως, κάτι. Ένα φως, κάτι. Αυτά είναι τα βασικά. Και μετά, εντάξει, έρχεται το θέμα των βαθμολογητών, που και εκείνοι τι να κάνουν. Θα πρέπει η κάθε διοργάνωση ή και συνδιοργάνωση να έχει τις κάμερες, να μην βαθμολογούμαστε από ένα drone. Ναι. Δηλαδή, δεν μπορούμε να δώσουμε βαθμολογία, το drone αλλάζει μπαταρία, π.χ. περιμένετε. Τώρα είναι 15 αμάξια στην ουρά, περιμένεις τον drone να αλλάξει. Ναι. Πρέπει να έχει μέσα
Κι άλλο ένα drone, ρε φίλε. Κι άλλο ένα drone Κάτι. ή κάμερες, όπως λέει μέσα ο κανονισμός, σε κάθε drift zone. Ναι. Γιατί δεν Αυτό. μπορεί να έχει κανονισμούς τρελούς που βάζει για τα cage, για το ένα για το άλλο και ο αγώνας να είναι και οι πίστες ξεβράκωτες. Ναι, αυτό. Αλλά πιστεύω, αν με ρωτάς γενικότερα, πιστεύω ότι έχει βελτίωση το drift. Ναι, ευτυχώς το πήραν σοβαρά, φίλε, και μπαίνουν κόσμος, γιατί έχει και θέαμα. Ναι. Είναι και πιο προσβάσιμο, γιατί εντάξει, δεν είναι αυτό που κάνουν στους αγώνες πίστας που τα αμάξια πλέον έχουν ξεφύγει, οι τιμές είναι. Δηλαδή, μπορείς με ένα Y36 να τριφτάρεις. Εννοείται. Ενώ δεν μπορείς με ένα Y36 να. Θέλει πολλά περισσότερα λεφτά για να χτυπήσεις χρόνους σε πίστες και τέτοια. Για μένα, θα γυρίσουμε στο προηγούμενο θέμα. Εγώ πιστεύω, Έτσι νομίζω τώρα. όσον αφορά οικονομικής άποψης, εγώ ας πούμε το BMW μου το πήρα 1,5 χιλιάρικο. Έτσι. Να τα πούμε λίγο οικονομικά για κάποιους που βλέπουν. Και θέλει κάποιος νέος, ας πούμε, να ξεκινήσει. Αγοράζεις ένα 36 με 1,5-2 χιλιάρικα, να είναι καθαρή καρότσα, και με ένα δεκάρικο συνολικά μπορείς να τρέξεις στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Έτσι. Τώρα θα μου πεις πόσο κοστίζει ένας αγώνας. Αυτό είναι κάτι άλλο. Μπορεί να σε προσεγγίσουν, μπορείς να προσεγγίσεις, αν θέλεις, κάποιους χορηγούς που μπορεί να σε βοηθήσουν στην αρχή, όπως έχω εγώ τους δικούς μου. Λίγο από εδώ, Δηλαδή λίγο από θέλει εκεί. λίγο τρέξιμο. Δηλαδή μην τα περιμένουμε όλα έτοιμα. Α, έφτιαξε το αγωνιστικό, α, θέλω 2 χιλιάρικα το Σαββατοκύριακο. Ναι, θέλεις 1.500-2 χιλιάρικα το Σαββατοκύριακο, αλλά φτιάξε και εσύ λίγο καλύτερα τα social Το σου, προφίλ αφού σου. είμαστε σε μια φάση τώρα που όλα είναι Ωραία, social. social. Ανέβασε μια ωραία φωτογραφία, πλήρωσε ένα φωτογράφο, πλήρωσε ένα βιντεογράφο να σου κάνει ένα υλικό, φτιάξε λίγο το Instagram σου, στείλε 5 email σε 10 εταιρείες να σε βοηθήσουν. Ξεκίνα δηλαδή με με μικρά μαγαζάκια στην περιοχή σου, να πεις, ξέρεις κάτι, με αυτός έχω ξεκινήσει αυτό, μπορείς να στηρίξεις κάτι. Γουστάρω που βάζουν πάνω στα αμάξια διαφημίσεις, κουρία, χασάπικο, δεν είναι μαλάκα, ρε φίλε, πεθαίνω. ό,τι είναι. Να σου πω κάτι, Τρελαίνομαι. από το 0 θα ξεκινήσεις. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε, οδηγείς πάρα πολύ καλά και στο δρόμο. Αυτό Δεν θα περιγράψω τι έχει κάνει. Γλιτώσαμε ένα τρακάρισμα, παιδιά, τις προάλλες που κάναμε μια βόλτα. Μιλάμε, δεν ξέρω αν θα το γλίτωνα αυτό. Νομίζω εκείνη την ώρα ήταν που κάναμε τα live. Πατάει το φρένο αριστερή λωρίδα ο τύπος. Από πίσω κόβει να γλιτώσει το τρακάρισμα, το πετυχαίνει, ψιλοτρακάρουνε. Εγώ έχω κοιτάξει ήδη δεξί καθρέφτη για κανένα μηχανάκι delivery και ανεβαίνω δεξιά. Κόβει πάνω. δεξιά και ανεβαίνει πάνω σε μια ράμπα. Ναι, ρε, εσύ, Πάνω ναι. στο πεζοδρόμιο. Αυτά γίνονται όλα μπαμ. Μαλάκα, λέω, εντάξει, θεός. Πες μου, ρε εσύ, πώς προέκυψε το κανάλι τώρα στο YouTube, πώς και ασχολείσαι και τα προλαβαίνεις όλα. Θα Δηλαδή σου πω. μπήκες σε αυτό τώρα, μοντάζ, υλικό, μαλάκα, και το έχεις εντωμεταξύ. Δηλαδή, Σ' αρέσουν τα βιντεάκια. θέλω να μπείτε να τα δείτε, ρε, το παιδιά, το βίντεο. Πάσας 282 είναι. Ναι, θέλω να δείτε, να πείτε γνώμη από κάτω. Το έχει ή δεν το έχει. Δείχνω τις προπονήσεις, τις προπονήσεις. βελτιώσεις του αυτοκινήτου και τους αγώνες. Και τους αγώνες. Αλλά θέλω να κάνω και βιντεάκια στο μέλλον, θα γίνουν πώς ξεκινήσαμε, Ναι, πώς ναι. εγώ με τον drift, πώς όλα αυτά. Ναι. Σιγά σιγά το φτιάξουμε. Λοιπόν, το κανάλι άκου να δεις πώς δημιουργήθηκε. Λέμε, αφού τα κάνουμε που τα κάνουμε, γιατί δεν τα αποθηκεύουμε, να τα βλέπουμε και μετά από χρόνια ή χρόνο με το χρόνο και να θυμόμαστε. Έτσι ξεκίνησε. Και από τη μετάβασή μου από την D3 στην D2, λέω, είναι ευκαιρία να ξεκινήσω να δείξω το μπάρωμα, όλες τις κατασκευές και τις βελτιώσεις της μετάβασης από την D3 στην D2, και έτσι ξεκίνησε. Το κάνω με αγάπη αυτό, οπότε δεν μου είναι, ξέρεις, σκόπος. Τι θέλετε να ανεβάσει ο Πάσας στο επόμενο βίντεο, τι θέλετε να δείξει. Ναι, να μας Γράψτε γράψουν από ακόμα. κάτω τι θέλει θέλουν να να δείξει δουν από την ομάδα. Από την ομάδα Και από να, μένα ή ερωτήσεις ή να οτιδήποτε. ξέρει. Θα σε προλάβω εγώ τώρα. Ξέρεις, Για πες. θέλω να παίξεις κάμερα και στα πετάλια, ρε φίλε. Θα παίξω κάμερα και στα πετάλια. Θέλω κάμερα να δω τι κάνεις. Αυτά τα κόλπα μαζί, φρένο, αριστερό πόδι, φρένο, δεν κάνεις και τέτοια. Κάνουμε. Τώρα τα προπονούμε αυτά. Ναι. Λοιπόν, φτάσαμε στα αμάξι. Φτάνουμε. Φτάνουμε. Το βλέπω στα εκεί μάτια. το περίεργο, τον καράζ. Τις αλητίες εκεί που τα κρύβεται. Για πάμε να δούμε μέσα.
Να σου πω εδώ, όλη αυτή η χορηγή στήριξη και τέτοια. Ναι, βέβαια. Από την πρώτη στιγμή έχουμε εδώ τον Ελαστικά Αλέξανδρο που σου είπα και πριν. Είναι στο Ήλιον, λεωφόρο Θηβών, 429. Ο Athens Moschade, που είναι ένα πλυντήριο στην Άνω Γλυφάδα, ο Νίκος Κιοντίνος, τον ευχαριστούμε πολύ για όλη τη στήριξη. Volcano Cannabis Shop, ο χορηγός μας ο Νίκος. Ο Λουκάς Ογκορέζης που είναι στον Πειραιά, που είναι ο μηχανικός του αυτοκινήτου. Brain Tunes, ο Στράτος, ο προγραμματιστής μας. Ωραία πράγματα. Και εδώ πέρα τι είναι για τα διόδια. Ναι, είναι για να δίνω ψηλά. Ωραία. Νομίζω με αυτό το αμάξι, εκεί τώρα που θα πας σε αυτή την κατηγορία, θα δίνεις χοντρά. Ναι, βέβαια. Drift Hooligans. Ποιοι είναι αυτοί, ρε μάνα. Εδώ. Ο Καραφλοδαίμονας, όπως το κάλεσες. Α, θέλω και τέτοιο και αυτοκόλλητο. Αυτό είναι το παλιό αυτοκολλητάκι. Έρχονται η καινούργια σειρά είναι εδώ. Η καινούργια σειρά είναι αυτή εδώ, 282, που είναι ο καινούριος μας αριθμός για την D2 και θα την έχουμε για πάντα. Ανοίξει κανένα μοτέρ να δούμε, είπα. Ναι, θα ανοίξω. Άνοιξε το λίγο να δούμε μέσα. Τι παίζει. Πάμε. Ίσα που χωράει. Η μπαταρία έχουμε πάει πίσω. Ναι. Από κάμπριο είναι. Μ' άρεσε. Και αυτό είναι το μαμά. Το μαμά. Τώρα περιμένουμε πολυεστερικό για μπρος και πίσω. Ωραίος. Κλείνω να μην φύγουν τα άλογα. Ναι, κλείσε, γιατί τα χρειαζόμαστε. Και μέσα... Έχεις να μας δείξεις κάτι άλλο μέσα. Να μας πούν και για το χρωματάκι, γιατί πολλοί μου λέγανε ότι εμένα μου αρέσει πολύ. Δεν θα είναι ωραίο. Μ' αρέσει. Είναι το τροχονομιακό. Είναι... Το κίτρινο, τροχονό μου. Είναι αυτά τα γυλαίκα. Ναι. Σε γυλαίκο το πήραμε και το βάλαμε. Να μπω μέσα. Να μπεις μέσα, εννοείται. Για κάτσε. 0,5 βάλε. Έτσι. Ωραίο. Ταιριάζει και με τα κορδόνια μου στα παπούτσια. Οπότε ωραίο το χρώμα. Φίλε, τέλειο είναι. Εγώ το πρώτο πράγμα που πρόσεξα είναι αυτό το cage, ωραίο. Ο Μπάμπης ο Ηλιάδης, ο χορηγός μας και φανοποιός. Ωραίο. Στη Λούτσα έχει το φανοποιείο του ο Μπάμπης. Προσέχει και το τιμονάκι του. Βέβαια. Ωραίο. Ωραία, δεν είναι η θέση. Για δες και υδραυλικό. Τέλειο είναι. Για δω. Α, δεν έχει τουρμπο Θα σε ακόμα. παίρνω μαζί μου, βόλτα να είναι τουρμπάτο. Άντε. Θα κάνεις το τουρμπο δεξιά. Τι παίζει. Είναι μπροστά για τα LED. Ναι, είναι για όλα. Βάλαμε και το γενικό που χρειαζόταν η κατηγορία. Τέλεια. Ωραίο είναι, ωραίο. Θα το σκεφτώ, μπας και το κάνω ίδιο. Πολεμική θέση, Τέλειο είναι. Αυτό το χρώμα τι λέει τελικά, το mint green, που το έκανες. Λοιπόν, αυτό το έκανα στο Μπάμπη τον Ηλιάδη, που είναι ο φανοποιός μας και χορηγός της ομάδας, είναι στη Λούτσα. Το κάναμε, φίλε, μέσα σε 3 μέρες για να προλάβουμε τον αγώνα. Αλλά έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Το cage. Το cage Αλέξανδρο Μαγιάφη. Να δω εδώ πέρα να κλέψουμε κανένα τρίκ. Να δω τι έχει κάνει σαν πλακάκια. Ωραία το έχει κάνει. Ήτανε βιδωτό και μετά το κόλλησε. Έρχεται σαν βιδωτό, ναι. Ναι. Κατάλαβα. Θέλω κι εγώ να βάλω φτερά έξτρα. Πού τα βρήκες? Τα έφερα απ' έξω. Α, έτσι. Βέβαια. Πόσο? 6,5. Όλα. Ναι. Ρε φίλε. Να και το τέτοιο. Και σηκώνεται. Πιάστα από μπροστά και σήκωσέ το με το. Πες μου πόσα views θα έχει αυτό. Θα μπαίναν όλοι να το δούνε. Πες μου, να, εδώ. Έτσι. Είναι ωραίο να μπαίνεις να τους βλέπεις όλους. Δηλαδή, τι θέλω να πω, το YouTube. Μα και εγώ τα βλέπω όλα. Και εγώ τα βλέπω όλα. Δηλαδή, ρε φίλε, δεν είναι κάτι. Ούτε το like, ούτε ένα comment, ούτε μια εγγραφή. Δεν είναι κάτι. Σε όλα τα κανάλια. Δηλαδή, φίλε, είτε είμαστε εχθροί να πούμε και. Όχι, δηλαδή τι, να δεις ότι. Να μην δω ότι με βλέπει, ξέρω εγώ. Σιγά.
Όλα. Εγώ Ναι. το βλέπω τώρα που είμαι στην αρχή μου και λέω ρε παιδί μου, Και εγώ σε κάνω παρέα γιατί σε έχω μπλεξάριστος, γιατί αυτό δεν θα το κάνουν άλλοι. Αυτό που θα πεις. ναι. Πες το. Και εγώ που λες είμαι στην αρχή μου ρε παιδί μου και το βλέπω, το εισπράττω αυτό. Δηλαδή μου δίνει και εμένα δύναμη να συνεχίζω να κάνω τα βιντεάκια μου. Καταλαβες. Ναι. Γιατί λέω, από τη στιγμή που θα κάνω μια μετάβαση από την D3 στην D2, γιατί να μην το τραβήξω, να το έχω και εγώ ρε παιδί μου. Ναι. Αντί να το έχω στα αρχεία μου, θα το ανεβάσω στο YouTube, Ναι, θα το δεις εσύ, θα το δουν δηλαδή 5 γνωστοί ή αυτοί που γουστάρουν τη φάση. Και θα τους αρέσει και σε εκείνους. Οπότε, ακόμα και το ένα like ή μια προβολή σου δίνει δύναμη να συνεχίσεις. δίνει, Δεν να πεις ότι θα πάρω λεφτά. Δεν το κάνεις για να πάρεις Όχι, ρε, λεφτά. ποια λεφτά, ρε. Δεν Ποια έχει. λεφτά. Εσύ το έχεις δει δηλαδή. Τι μπαίνεις μέσα και έχει 10 ευρώ. Δεν το κάνεις για τα Δεν λεφτά. γίνεται, δεν γίνεται. Αλλά εγώ αυτό που προσπαθώ γενικά, ήθελα κι εγώ να έτυχε και είχα τον κράχτη, το Σούπρα, Σούπρα. που πραγματικά η δουλειά που έχει πέσει από μένα και να πεις ότι είχα το συνεργείο, να πεις ότι έτσι, εντάξει, το πάω στο όριο που μπορώ κιόλας. Αλλά για Ελλάδα νομίζω ότι είναι πολύ καλό το επίπεδο στο αμάξι αυτό. Εννοείται. Και με ευκαιρία τον κράχτη που πήρα αυτά τα views, ήθελα να το χρησιμοποιήσω θετικά, να δούνε, ακόμα και αυτό που κάνω τώρα, να φύγει το μυαλό τους ότι δεν είναι ρε φίλε όλα ένα Σούπρα. Δεν είναι και η οδηγική ευχαρίστηση που είπε Βεδάρα, είναι γαμάτι. Δηλαδή, είναι φοβερή. πραγματικά το αμάξι το οδήγησα για πλάκα και το αγόρασα. Ναι. Και είναι τι παίρνεις πίσω από όλα τα πράγματα. Οκ, πάρε ένα Σούπρα, κάνε το 1000 άλογα. Πόσα πατήματα, πόσα έτσι. Ωραία, και πόσο θα κρατήσει. Το μικρόβιο της αυτοκίνησης δεν κάνει να είναι περιορισμένο. Είναι γουστάρεις και αρχίζεις βλέπεις. Δηλαδή κάτι που κάνει κάποιος σαν dragster, μπορεί να το πάρεις, να το βάλεις, ξέρω εγώ, ένα σύστημα βενζίνης, ξέρω εγώ. Ή ένα για τις βαλβίδες, κάτι που είναι δοκιμασμένο. Θα τα δεις όλα. Εμένα έχει πάνω τα αμάξι μου κάτι πατεντές που κάνουν οι ντριφτάδες, οι σκληροί μετά του J, στα παγκόσμια, Ναι. που είναι endurance. Δηλαδή, στο dragster συνήθως, Ναι. 2 αγώνες και το μοτέρ πάει για λύσιμο. Ενώ η δική σας, μία σεζόν τρώει ξύλο Ναι, ισχύει. και κοιτάς, μαλάκα, τι άντεξε και γιατί. Αυτό. Γιατί το κοίταξε αυτός, Ναι, πόσες χιλιάδες στροφές το πάει και πόση ώρα. Ναι. Άρα, το υιοθετώ. Έχεις κάτι να πάρεις. Από Παίρνεις. όλο το χώρο. Από το όλο το χώρο. Ισχύει. Οπότε και εγώ σου λέω το μοτέρ τα δικά τους, γιατί είχα πάει και εξωτερικό να δω τι γίνεται. Ωραίο. Και όταν δεν ξέρουν για το κάνω, όταν ρωτάς, σου λένε. Όχι, εντάξει. Οπότε θέλω ρε φίλε και γενικά στην Ελλάδα που είναι η κατσίκα του γείτονα, αυτή η μαλακή νοοτροπία ρε πούστη μου, να αναφύγει. Που είναι τελείως ηλίθιο, γιατί να πεις μαλάκα ότι είναι μία χώρα τεράστια και ότι οκ, έχει πολλές επιλογές και αυτό. Μαλάκα είμαστε τόσο μικροί, άμα δεν είμαστε ενωμένοι, θα είναι σίγουρο η συνταγή της καταστροφής. Να σου πω κάτι. Θα είναι όλοι χωρισμένοι. Δεν θα γίνει ποτέ ούτε πρωτάθλημα σωστό, ούτε σαν dragster, ούτε στο drift. Το drift συγκεκριμένα είναι ένα πολύ όμορφο και φαντασμαγορικό μηχανοκίνητο άθλημα. Έτσι. Εγώ συναντάω ανθρώπους που τους λέω, μου λέει τι κάνεις έτσι, λέω έχω χόμπι, κάνω drift. Δεν ξέρουν τι είναι Δεν το drift. καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνει. Είναι, δεν το παίρνει σοβαρά. Ναι, δεν καταλαβαίνει τι είναι. Όταν του πεις πάει το αυτοκίνητο από τις την αρχή πάντες. που ξεκινήσει μέχρι το τέλος στο πλάι, Μπορεί να του πει καταλάβει. για δείξε μου και του δείχνω βίντεο από τους αγώνες, ξέρω Ναι. εγώ. Καταλαβες. Είναι πολύ ωραίο και όταν βλέπεις κιόλας να έρχονται γονείς με τα παιδιά τους σαν θεατές ή έρχονται Ναι, ρε. να πάρουν ένα καπέλο, Είναι μια άθλη- μπλουζίτσα. Είναι πολύ ωραίο. αθλητισμός, μηχανοκίνητος αθλητισμός. Ναι. Ο χώρος του drift, να ξέρεις, είναι πολύ ωραίος. Δηλαδή, Έχει καλά άτομα. έχει φοβερά άτομα, δηλαδή Smoking Gorillas που είπαμε. Εγώ έκανα παρέα, ας πούμε, με το 24 όλο, το έβγαλα με ένα παλικάρι τον Νίκο τον Κασαμπά, που είναι και πρωταθλητής στην D3 πέρσι. Έχουμε εκεί Τσεγγενές, Ταυρής, δηλαδή Τσαγκαρουσιάνος, από Ζάκυνθο, δηλαδή είναι κάποια παιδιά νέοι εννοώ δηλαδή ηλικίας 22-25 μέχρι 35 που δεν παίζει ρόλο, αλλά θέλω να σου πω ότι είναι νέα αίματα
στο drift. Και είναι πολύ ωραίο εσύ, γιατί έχεις να ανταλλάξεις απόψεις και τέτοια. Είναι ανοιχτοί όλοι. Ξέρεις γιατί. Και χαμογελαστοί, έτσι. Ξέρεις γιατί είναι κομπλεξάριστη. Γιατί είναι η προσωπική του ικανότητα Ναι. όπου δοκιμάζεται. Δηλαδή, πες ότι εγώ πάω να κάνω μια κόντρα. Οκ, θέλει μια ικανότητα χ όταν ξεπεράσει κάποια άλογα, αλλά στην πραγματικότητα τα αμάξι σου είναι που κάνουν τη δουλειά. Και οκ, είσαι και γρήγορες αλλαγές, τα καινούργια αμάξια τα κάνεις έτσι. Αλλά άμα κερδίσω, το αμάξι είναι στην πραγματικότητα που κερδίζει και το πορτοφόλι μου που έχω σκάσει πόσα λεφτά, ας πούμε. Ναι. Ενώ στο drift είναι ακομπλεξάριστη γιατί είναι η προσωπική του ικανότητα. Ναι, σωστά. Βγαίνει ό,τι και. Ένα αυτοκίνητο εν ολίγης, π.χ. 160 λόγων, όπως ήταν, ας πούμε, ο Καμπισιούλης, ο Κάμπι. Να. Έτσι. Ένα αυτοκίνητο 160 λόγων μπορούσε με δεξιοτεχνία, αν το θέλεις, είναι κοντά στους να άλλους. είναι κοντά σε 400 άλογα και Ναι, να κάνει ναι, καλύτερο ναι, ναι, πέρασμα. ναι. Αυτός Στα σημεία, καταλαβαίνεις. Αυτός γιατί να έχει κόμπλεξ. Αυτό. Πες μου. Δεν έχει κανένα κόμπλεξ. Ούτε ένας Γιατί ούτε ο άλλος. όλοι ξέρουν ότι είναι ένα επίπεδο και Αυτό. μεταξύ τους είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορεί να κρυφτεί κάποιος που δεν είναι ικανός οδηγός. Ναι, Δεν μπορεί. ναι, ισχύει. Οπότε αυτοί μεταξύ τους εκτιμάνε και τον άλλον. Έτσι λέει, Σωστό. «Μα, δεν μπορείς να πεις. Να έρθω και εγώ να σου πω. Ξέρεις, εγώ προχθές πέρασα, εγώ την μπούσα τα γαμά όλα. Ναι. Λέω. Ας πούμε, μπορώ να σου πω, εγώ λέω, περνάω τον ένα, περνάω τον άλλο, περνάω. Εκείνη την ώρα δεν μπορώ να το αποδείξω άμα δεν είσαι εκεί εκείνη τη στιγμή. Μπορώ να σου πω μια ιστορία. Πήγαμε, ναι, και το πατήσαμε και άμα δεν υπάρχει βίντεο. Ενώ ο άλλος δεν μπορεί να κρυφτεί. Ναι. Είσαι αυτό, σε έχω δει. Δεν μπορείς. Οπότε δεν υπάρχει κόμπλεξ. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις ότι θα εκτεθείς. Και αυτός που πάει και δεν τον νοιάζει να εκτεθεί, έχει ήδη καταπολεμήσει το κόμπλεξ του. Ναι. Έτσι Πάει είναι. και ξέρει ότι είμαι εγώ αυτός. Παιδιά, δεχτείτε με, είμαι έτσι όπως είμαι. Ναι. Οπότε είναι όλοι γαμάτοι. Ναι, ναι, ναι. Δεν μπορείς να κρυφτείς. Ισχύει. Και το κοινό λοιπόν που έχω καταλάβει που, δηλαδή ας πούμε, τα περισσότερα views και τα τέτοια, δεν ξέρω, τα έχουν κάτι βίντεο που είναι πιο κοντά στο έτοιμο φαγητό για το θεατή, άμα δεις. Δηλαδή θέλει ο άλλος συνέχεια κάτι ωραίο για τα μάτια του, το εύκολο. Δηλαδή αν κάνω εγώ ένα βίντεο και πω σήμερα πάω δυναμόμετρο να μετρήσω και βάλω τα άλογα 100 μηδενικά. Ο άλλος Συν και συν. συν και πάει. Ωραία. Και τι έγινε στην πραγματικότητα, τι effort. Οκ, ναι, έκανα ένα effort και το αμάξι τα σπάει όλα. Τι θα κάνω, 2-3 κόντρες, πέρασε αυτόν, πέρασε. Δεν ξέρω, έχουν λες και έχουν την τάση να ικανοποιήσουν ένα περίεργο εγωισμό άλλο. Που αυτός ο εγωισμός στην πραγματικότητα δεν βελτιώνει, δεν χτίζει community με το να πάω να κάνω ένα dyno. Ναι. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Δεν χτίζει community με το να κάνω μια κόντρα και οκ, τον πέρασα. Πρώτα απ' όλα είναι και το λάθος παράδειγμα. Οκ, ναι. Εκεί μόνο ικανοποιείς ένα εγωισμό όχι, που ωραίο είναι ρε φίλε, Ναι. να το ικανοποιήσεις. Αλλά υπάρχει και παραπέρα από αυτό. Ναι. Δηλαδή αυτό είναι πολύ εφήμερο. Ενώ όταν μπεις σε μια φάση που είναι μηχανοκίνητος αθλητισμός, δηλαδή παιδιά και σαν dragster, άμα ήταν οι οργανώσεις πιο... Κάτι πήγε να γίνει, αλλά κάτι πήγε χάθηκε να γίνει τελείως. και χάθηκε. Είναι τέλειο να πας να κάνεις σε μια πίστα σωστούς χρόνους. Έκλεψε ο δίπλα. Δεν μπορεί. Κοίταγε το πεζοφάναρο το απέναντι. Δεν γίνεται ρε φίλε, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Και είσαι στην πρόσφυση, δεν μπορείς να παίξεις. Είχες αυτή τη σωστή πίστα, είναι πιο Εδώ, safe. αυτό που λες τώρα με την πρόσφρηση, φανάρι ξέρω εγώ τώρα, έχει τις διαγραμμίσεις για τον πεζό. Και γλιστράνε μάλλον. Όχι, δεν γλιστράνε αυτά. δεν Όταν γλιστράνε. τα περνάνε, ας πούμε, στη βουλιαγμένη καινούργιες τις λωρίδες, Α, είναι καλύτερα. πας και στείνες εκεί. Πας και στείνες εκεί. Βέβαια. Τα Να έχει ένα μάθει. tip. Για φανάρι Τι στάση. μάθαμε λοιπόν από όλο το βίντεο σήμερα. Και, βέβαια η κόντρα στάση έχει ξεφύγει τώρα. Ακούς κάτι Δευτέρες 60 και κάτι τέτοια. Αναγκαστικά, αφού Ναι. δεν μπορεί να... Αλλά Εγώ θέλω να σου πω. Εγώ αυτός είμαι. Όταν στη βουλιαγμένη στρώνουν το καινούργιο για τους πεζούς, Να στείλουμε θα εκεί. πας και πατάς εκεί πάνω. Πας και πατάς εκεί. Θα το καταλάβεις εκεί, γυαλίζει. Με Ωραίο. τα προβολάκια κάτω γυαλίζει το φρέσκο. Ωραίο. Πώς ήτανε το 2007-2008? Το drift. Όχι, οι κόντρες. Ήταν Παιδικά καλύτερες, χρόνια έτσι. καλύτερες ή χειρότερες? Καλύτερες. Καλύτερες. Εγώ θυμάμαι, φίλε,
Θα πούμε μόνο αυτό για να το αφήσουμε Ναι. στον αέρα. Θυμάμαι Επόμενο επεισόδιο, ναι, κόντρες. σαξόραλα, πρώτο στάδιο, δεύτερο στάδιο. Μαλάκα, που ήσουν αρχηγός τότε. να κάθονται βουλιαγμένοι. Εγώ τότε ήμουνα 13. Μαλάκα, και εσύ μαύρη. 13-14, το στο 5 ναι, ήμουνα ναι, 13-14. ναι. Και με έπαιρνε ένα φιλαράκι από την Τερστέα με ένα Peugeot 106 και πηγαίναμε και θυμάμαι τα σαξόραλα, ήταν 3 λωρίδες βουλιαγμένης, 4-5 σαξόραλα. Ναι, ευθεία. ναι. Και έβλεπες τώρα στην αλλαγή πάνω, ρε παιδί μου. Τίποτα, φλασάκι μπροστά, ένα μισό φτερό. Ναι, αλλά Αυτά για αυτός ήταν ωραία. έπαιζε, ήταν ο πιο γρήγορος. Ναι. Τέλος. Αυτό ήταν ωραίες. Δηλαδή οι κόντρες μέχρι 150-200 άλογα ήταν πολύ ωραίες. Ναι, ήταν και Μετά πιο έκανε safe. ένα μπαμ απότομο. Μετά ξεφύγανε. Ναι, που αν δεν ήσουν 350 άλογα το 10 Ναι. και πάνω δεν. Και τα αμάξια εργοστασιακά ανεβήκανε. Ναι, πολύ. Και μετά τους φταίει και βάζουν και τα όρια και τα έτσι. Εντάξει, ρε φίλε, άμα ένας άπειρος οδηγός που τότε που ήμασταν εμείς έλεγε μαλάκα 120 άλογα πρώτο αυτοκίνητο. Ναι. Και όλοι τώρα παίρνει 350 άλογα πρώτο αυτοκίνητο. Άλλαξε κάτι στο. Έκανε αναβάθμιση και τον εγκέφαλο στα 18 χρονών για Ναι, να ναι. κοιτά τα ανακλαστικά. Οκ. Δεν μπορείς να. Είναι too much νομίζω πλέον. Και είναι και διαφορετικά τώρα. Δηλαδή, Είναι πιο safe τα αμάξια, αλλά. Ναι, είναι πιο safe και είναι και τελείως διαφορετικά. Δηλαδή, τώρα, ας πούμε, ένας 18-20 χρονών μπορεί να πάει να πάρει ένα Golf DSG, ξέρω εγώ. Θα πατάει, θα είναι μια χαρά, όλα κομπλέ, αλλά δεν έχει να κάνει καθόλου με έναν 18χρονο, 20χρονο που είχε πάρει ένα Fiat Uno που για να φρενάρεις ήθελε 2 φορές να πατήσει το φρένο και να το έχεις προνοήσει 200 μέτρα πίσω. Ναι. Είναι τελείως διαφορετική. Δηλαδή, μέσα σε μια δεκαετία, αν θες, 15 χρόνια, έχουν αλλάξει πολύ Πάντα άλλαξε. τα αυτοκίνητα του τότε με το Και τώρα. η νοοτροπία άλλαξε. Και η νοοτροπία. Και η νοοτροπία. Εμένα μου άρεσε τότε. Και νομίζω ήθελα να είμαι και λίγο πιο παλιά. Άλλη ατμόσφαιρα. Ρε. Ναι. Άλλο. Έχουμε πετύχει βούτα με 4.000 κόσμο. Μα εννοείται αυτά. Υπάρχουν Αυτά κάπου είναι. στο YouTube αυτά. Ναι, αυτά είναι τα ωραία. Τέλος πάντων. Τι παίζει και με τους Drift Hooligans, θέλω να μου πεις. Γιατί από εκεί σε γνώρισα. Ναι. Λοιπόν, είχα Αυτό πάρει τον αλήτη, τον καραφλοδαίμονα δηλαδή, που το. το γκάστρι. Τον Γκάστρι. Γκάστρι. Αντρέας Καστρινάκης, ιδρυτής Drift Hooligans. Αντρέα, δεν σε πήρα μαζί σήμερα γιατί είπαμε μη σε ταλαιπωρήσουμε τώρα και. Από κάτω ήδη πληκτρολογεί τώρα και γράφει. Όχι, χθες του είπα ότι θα πάμε. Θα τα έρθουμε. Λοιπόν, άκου να Για δεις. πες. Βλέπω ένα event, Athens Furious Festival. Ναι. Ανθούσα εκεί και τέτοια. Λέω, φίλε, ευκαιρία να πάμε να κάνουμε λίγο προπονησούλα και τέτοια. Στέλνω μέσα στην ομάδα. Λέω, καλησπέρα παιδιά και τέτοια, θέλω να έρθω. Ναι, μου λέει, αδερφέ, έλα και τέτοια. Πάω εκεί, συναντάω τον Αντρέα και από την αρχή δέσαμε, ρε φίλε. Ναι, δέσαμε κατευθείαν, ρε φίλε, γιατί Και εγώ έτσι. είναι ακομπλεξάριστος. Ναι. Γουστάρει πολύ, πώς να σου πω, όσοι είναι γύρω από τον drift, είτε έχεις 50 άλογα, είτε έχεις 1000 άλογα, Ναι. γουστάρει τη φάση. Και όταν το βλέπει και στα μάτια σου, Προσφέρει πίσω, είσαι εκεί. ρε φίλε. Ναι. Και εγώ γι' αυτό γούσταρα και. Είναι φοβερός. Φαντάσου διοργανώνει αυτό και όλη μέρα δεν μπήκε μέσα με το Ναι. 30 του να κάνει ένα παντιλίκι. Ήταν δίπλα. Ναι, μπείτε. Οργάνωση και τέτοια. Δηλαδή Ναι, ήταν ναι. στα Ρε πάντα. φίλε, και ναι, και- είχε πολύ λαό το πρώτο Athens Γάμο, Furious Festival. ναι. Και βγήκαν όλα, φίλε, φοβερά. Ναι. Και τώρα πάμε για το επόμενο, έτσι. Πότε είναι? Είναι 23, 24, 25 Μαΐου. 25, 23, 24, 25 είναι τριήμερο. Ναι, τρίμερο. Ωραία, ανθούσα, Ναι. Θα Εκεί. μαζευτούμε αρκετά αυτοκίνητα, θα προσφέρουμε πολύ θέαμα. Είναι Έτσι, πολύ ωραίο safe event, όλα. ρε φίλε. Είναι πολύ ωραίο. Εγώ θα είμαι σίγουρα εκεί πέρα. Και εγώ θα είμαι σίγουρα. Τώρα μπα και σκάσω. Γύρω με στα τη- 35 με 40 αυτοκίνητα θα είναι. Αν προλάβω και έχω και το δικό μου σούπερ, Ναι, Σούπρα. γιατί κάνω μια αναβάθμιση πάλι, θα το φέρω εκεί. Ναι, Θα προσπαθήσω δηλαδή. θα είναι πολύ ωραία. Οπότε πάμε κάπου έτσι ελεγχόμενα, με ασφάλεια, με όλα τα Μουσικές, περίπτερα, Όλα. αλλά είναι focus αυτό που γουστάρουμε. Δεν είναι διάσπαρτα και τέτοια. Χυμαδούρα. Είναι από τους, από τους καταναλωτές προς καταναλωτές. Ναι. Πώς λέγεται ρε φίλε. Από εμάς για εσάς.
Λοιπόν, αυτά για αυτή τη φορά. Αυτά για αυτή τη φορά. Ναι, και θα μας δείτε και σε όλο το πρωτάθλημα του 2025 στην Αυτό σου D2. εύχομαι, φίλε. Εννοείται. Να είσαι καλά. Μπείτε YouTube και δείτε. Πάσα 282, Έτσι. Γράψτε μου και από κάτω τι θέλετε να δείτε στα επόμενα επεισόδια. Έτσι. Θέλω περίεργα comment. Ω, Εγώ τα λέω αυτά στο δικό μου. Sorry, δεν σε παίρνω στο λαιμό μου. Στο δικό μου βάλτε τα περίεργα comment. Θέλω μόνο περίεργα comment. Το πιο περίεργο comment μπορεί να κερδίσει κάτι που έβγαλα από τη μηχανή του Supra. Κάτι, έτσι, ένα πραγματάκι. Για πλάκα, για souvenir. Το πιο περίεργο comment. Αλλά να είναι μέσα στην Αθήνα, να μπορέσω να το στείλω με Box Now. Φύγαμε. Ως την επόμενη φορά. I came in like a wrecking ball. He's coming like a